Ορατά είναι τα αποτελέσματα μιας προσπάθειας της περιφέρειας Ηπείρου που ξεκίνησε πριν από 3 χρόνια, ίσως όχι με τις καλύτερες προϋποθέσεις, αλλά με μεγάλη πίστη και διάθεση για να ολοκληρωθούν αναδασμοί που εκκρεμούσαν σε περιοχές του νομού μέχρι και μία 20ετία. Η περιφέρεια με συντονισμένες προσπάθειες, δράσεις και πρωτοβουλίες υλοποίησε στην πράξη τους αναδασμούς που εκκρεμούσαν, ξεκινώντας από το Λίθινο και συνεχίζοντας στο Σακελαρικό, το Σουλόπουλο και το Ριάχοβο. Η έμπρακτη απόδειξη των αποτελεσμάτων που έχουν επιτευχθεί δεν είναι άλλη από την αύξηση των καλλιεργήσιμων στρεμματικών εκτάσεων στις περιοχές, αλλά και από την ενασχόληση νέων γεωργών, κάποιοι εκ των οποίων επέστρεψαν στα χωριά από τα αστικά κέντρα. Η στήριξη του πρωτογενούς τομέα, έστω και χωρίς τους καλύτερους όρους και τις προϋποθέσεις, αφού το κεντρικό κράτος κολυσιεργεί σε βασικά ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις αρμοδιότητες, αποτελεί μέγιστη προτεραιότητα για την περιφέρεια Ηπείρου, όπως τόνισε ο Περιφερειακός Σύμβουλος Βασίλης Παπαχρήστου, που ανέλαβε το κύριο βάρος της ευθύνης για την ολοκλήρωση αυτού του έργου. Το έργο αυτό που ξεκίνησε ήταν πάρα πολύ δύσκολο, στη σκέψη μόνο και μόνο, γιατί δεν είχαμε τις προϋποθέσεις όσον αφορά τα μηχανήματα. Γιατί για να γίνει ένας αναδασμός με συστηματοποίηση, αντιλαμβάνεστε τα μεγέθη τα οικονομικά και ταυτόχρονα η έλλειψη χειριστών ήταν το τεράστιο πρόβλημα. Επειδή το έβαλα προσωπικό στοίχημα και δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση στη λήξη της θητείας μας ενώπιση των άλλων εκλογών, αυτούς τους ανθρώπους που με πίστεψαν δεν ήθελα να τελειώσει χρονιά και να είμαι απράκτος. Γι' αυτό και το θεωρώ ότι είναι προσωπικό μου στοίχημα και κατώδησα μέσα από αυτή τη διαδικασία τη δύσκολη με έναν χειριστή να ολοκληρώσουμε πλήρως τον κάμπο του Λιθίνου, να έχει καθαριστεί τελείως το Σακελαρικό και τώρα είμαστε στην τοπογράφηση και στη συνέχεια μπήκα στη διαδικασία Ξεκινήσαμε τη διαδικασία στο Ριάχο. Πριν όλα αυτά όμως είχε προηγηθεί ο κάμπος στο Σουλόπουλο που είχε πλημμύρες και είχε ισοπεδωθεί όλος ο κάμπος. Τον καθαρίσαμε πλήρως και ταυτόχρονα κάναμε την αλλαγή της πορείας του ποταμού για να μην υπάρχουν πλημμύρες. Όλα αυτά έγιναν μέσα σε μια τριετία, επαναλαμβάνω, με τεράστιες συλλήψεις χειριστών. Και αυτό δεν είναι ευθύνη δική μας, είναι καθαρά θέμα κεντρικής εξουσίας που δεν μας επιτρέπει να έχουμε τόσο μεγάλο αριθμό χειριστών. Η χαρά μου και η ικανοποίηση είναι ότι διαπιστώνεται καθημερινώς ότι τα νέα παιδιά που υπάρχουν εκεί μπήκαν στην καλλιέργεια. Αξίζει να αναφέρω ότι τον κάμπο του Λιθίνου που έχει τελειώσει πριν 2 χρόνια, πριν 3 χρόνια, γιατί αυτό έγινε μετά από 17 χρόνια. Εκεί που ήταν καλλιεργημένα 200 στρέμματα, αυτή τη στιγμή είναι 800 σε διάστημα 1,5 έτους. Ευελπιστώ ότι και το απέναντι κομμάτι του Σακελαρικού, που ήδη υπάρχει καλλιέργεια, μέχρι να γίνει η τοπογράφηση και ο καταμερισμός των κτημάτων, θα υπάρχει και αυτή η απόδοση. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο Ριάχοβο. Ο καθαρισμός συνεχίζεται, πάλι με αυτές τις συνθήκες. Και σήμερα εργάζεται η Μπολντόζα κατ' επέκταση, γιατί είναι μικρό το διάστημα, στον Κρύποβο. Επίσης ένα άλλο κομμάτι πρωτογενούς τομέα, ούτως ώστε να δώσουμε το δικαίωμα να καλλιεργήσουν τα νέα παιδιά και οι κτηνοτρόφοι που υπάρχουν εκεί. Θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχιστεί αυτή η προσπάθεια και είμαι διατεθειμένος να το κάνω, αν και εφόσον εκλεγώ, κάτω από διαφορετικές προϋποθέσεις, εννοώντας ότι θα έχουμε και δεύτερο χειριστή και ό,τι είναι απαραίτητο για να γίνεται πιο γρήγορα το έργο, να μην χρονοτριβούμε και περνάει χρονικό διάστημα ανεκμετάλλευτο. Οι αντιλήψεις των ανθρώπων εκεί ήταν τέτοιες που πολλές φορές τις δικαιολογούσα, γιατί ο καθένας έλεγε ότι είμαι συναισθηματικά δεμένος με το κτήμα μου, με το δέντρο μου, με την καρδιά μου, με την κοτσοπιά μου, αλλά μέσα από μια διαδικασία διαλόγου με πιο όριμους ανθρώπους έπεισαν τους συγγενείς, τους φίλους τους, τέλος πάντων ένας με τον άλλον, γιατί το να πείσεις 151 ιδιοκτήτες από διαφορετικά 6 χωριά δεν είναι εύκολο πράγμα. Όμως κατάλαβαν και κατανόησαν ότι ήταν επιβεβλημένο να γίνει μετά από 17 χρόνια. Δεν κάθεται μέσα να κάτσει. Ρε, γι' αυτό πήγε εκεί πέρα και δεν τον πάτησε από την άμμο για να βρει σταθερό κάτω, τι να πάθει. Δεν σκάγε καθόλου.
Σιγά. Ναι, ναι. Καταλάβει μωρέ. Λοιπόν, ο αναδασμός εδώ πέρα. Ο αναδασμός έχει αρχίσει από το 1970. Ο αναδασμός. Τότε ήμουν γραμματέας της κοινότητας εδώ πέρα. Είχα φέρει τον διευθυντή εδώ πέρα, διεύθυνση γεωργίας και υπαλλήλους. Και τους είπα στους κατοίκους εδώ πέρα ότι για αναδασμό σκοθήκανε επανάσταση. Πιάσαν τους ανθρώπους και τους κυνηγήσαν. Δηλαδή ήταν φτιαγμένος ο αναδασμός από το 1970 που ήμουν γραμματέας τότε. Λοιπόν, και εντάξει, δόξα τω Θεώ τώρα ήρθε ο καιρός για να γίνει ο αναδασμός στο Ριάχοβο εδώ πέρα. Είναι περίπου τα 350 στρέμματα, τα οποία είναι εγκαταλειμμένα τελείως εγκαταλειμμένα. Με τη βοήθεια της περιφέρειας εδώ, μια μπολντόζα μας έδωσε η περιφέρεια και επικεφαλής της μπολντόζας είναι ο Βασίλης ο Παπαχρήστου. Ο Βασίλης εδώ τον έχω και ανιψιό από πρώτα ξαδέλφη και συνεχίζει. Αυτή η δουλειά θα πάει κανένα 2-3 χρόνια για να γίνει σωστός ο αναδασμός. Είναι περίπου 350 στρέμματα, τα οποία είναι γόνιμο έδαφος, τριφύλια, παραγωγή τριφύλια και καλαμπόκι. Τίποτα άλλο δεν κάνει. Και θα δώσει νέα πνοή στους νέους της περιοχής. Και θα δώσει νέα πνοή στους νέους της περιοχής. Έχουμε 5-6 νέους, οι οποίοι έχουμε και το πρόβατα και αυτά και ζουν. Κούκλα, πού είναι η κούκλα μου? Πάρτε το ριπλένι, το πίνει πιο αργάκι. Δει αυτός για δεν θέλω, τι το έχω. Ήταν ωραία κόμματα που καθόταν 10-20 χρόνια πάνω. Και εδώ και αυτός ο κάποιος τώρα μπορεί να ζεις 3 οικογένειες νεολαία και να βγάλει λεφτά. Να τα βλέπεις τα παιδιά εδώ. Ναι, ωραία να είσαι καλά, να είσαι καλά εδώ. Να είσαι καλά. Και στο Λίθινο και στο Σόβουλαρ εδώ και στο Τινίζμα απέναντι στο Λάικο. Ωραία, ναι. Το Σουλόπουλο τώρα αυτή πήγαμε στο Διάκοβο. Έχει ωραία. Και αυτοί που πήραν αυτή την πρωτοβουλία να κάνουν τα έργα. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά, αλλά αργήσαν. Ας είναι καλά ο Παπαχρήστος. Αργήσαν. Ξέρεις πόσα χρόνια έχει? Από το 94. 20 χρόνια έχει ο καμπός. Κατάλαβες? Εντάξει. Εδώ πραγματικά χαιρόμαστε που τα νέα έργα εδώ στην περιοχή σας δίνουν νέα πνοή σε νέους ανθρώπους. Όπως είπατε και εσείς, μετά από 20 χρόνια και με προσπάθειες προσωπικά του κύριου Παπαχρήστου και του Περιφερειάρχη Αλέξη Καχρημάνη, μπορούμε σήμερα, όπως βλέπετε και εσείς, να καλλιεργήσουμε τον τόπο μας. Είμαστε νέα παιδιά, προσπαθούμε να κάνουμε μια καινούρια αρχή, να μείνουμε στον τόπο μας, να καλλιεργήσουμε και να ζήσουμε από αυτό. Ευχαριστούμε προσωπικά τον κύριο Βασίλη Παπαχρήστου, με όλες τις ενέργειες μετά από αυτά τα χρόνια μας έδωσε αυτή τη δυνατότητα. Και πάλι ευχαριστούμε πάρα πολύ την περιφέρεια. Σήμερα τι καλλιεργείτε εδώ? Ξεκινήσαμε και βάζουμε κάποια στρέμματα πατάτας και ευελπιστούμε όταν θα έχει τελειώσει το έργο πλήρως να μπούμε και σε άλλες νέες καλλιέργειες που έχουμε στο μυαλό μας και σε άλλες καλλιέργειες που δεν έχουν γίνει στην περιοχή μας. Όπως δηλαδή? Κάποια αρωματικά φυτά ενδεχομένως, τριφύλια για ζωοτροφές και ό,τι άλλο μπορούμε να κάνουμε να παράξει εδώ ο τόπος, γιατί είναι πάρα πολύ πλούσιος. Και μεγάλες εκτάσεις, έτσι? Βέβαια, μεγάλες εκτάσεις. Βλέπετε πόσο ωραίο έχει γίνει το έργο και περιμέναμε πάρα πολλά τα χρόνια μέχρι να το παραλάβουμε. Εγώ όταν ξεκίνησε το έργο ήμουν μικρός και το θυμάμαι σαν όνειρο και έφτασα 30 χρονών για να τελειώσει το έργο αυτό, χάρη, σας λέω ξανά, της περιφέρειας και του κύριου Παπαχρήστου προσωπικά. Θα τον ευχαριστήσω πάλι μέσα από την καρδιά μου που μας έδωσε αυτή τη δυνατότητα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ουδέποτε είχε τελειώσει ένας αναδασμός. Είναι ο πρώτος που τελειώνει και καταλαβαίνετε ότι έχουμε ιδιαίτερη χαρά. Θέλω να ευχαριστήσω τον Περιφερειακό Σύμβολο, τον Βασίλη τον Παπαχρήστο, ο οποίος καθημερινά ήταν εδώ μαζί με τα μηχανήματα και δούλευαν.
όλους τους χειριστές που ήταν τις υπηρεσίες και έφτασαν σε αυτό το σημείο ώστε σήμερα να παραδίνουμε τα τεμάχια. Την τοπογραφική υπηρεσία όλοι με την κτηματική υπηρεσία που έχουν αυτόν τον τομέα έρχονται από το πρωί μέχρι το βράδυ και κάνουν τις τοπογραφικές υπηρεσίες που χρειάζονται για να είμαστε σήμερα σε θέση να παραδώσουμε τα κτήματα. Και όλους τους κατοίκους της περιοχής εδώ που συνεργάστηκαν άψογα και βοήθησαν, γιατί σας λέω, αν ο καθένας δεν είχε υπερβάλει αυτόν, δεν θα ήμασταν σε θέση να παραδώσουμε κτήματα. Και ο λόγος είναι απλός. Κάποτε όταν αυτά μπήκανε στο πρώτο ή δεύτερο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, όλα αυτά δεν προβλέφθηκε να γραφτεί στα τεχνικά δελτία ότι δεν είχε γίνει καμία πρόληψη για αναδασμούς και οτιδήποτε άλλο. Σήμερα στο πρόγραμμα Μπαλτατζής, που για μένα κακώς χειρίζεται από το κέντρο και δεν βγάζει κανένα αποτέλεσμα, δεν υπήρχε καμία δυνατότητα αυτά να υπαχθούν. Τελειώνει αυτό, έχει σειρά η Χρυσοβίτσα, έχει σειρά το Σακελαρικό και άλλα στην περιοχή με τα δικά μας μηχανήματα, με τους δικούς μας ανθρώπους, με την δικιά μας εμπειρία που αποκτήσαμε. Εγώ λέω ένα ευχαριστώ πολύ, και όλοι αυτοί που δούλεψαν, οι δικοί μας οι υπάλληλοι, τιμούν το δημόσιο. Οι δε κάτοικοι της περιοχής και ο Περιφερειακός Σύμβουλος τιμούν την κοινωνική αλληλεγγύη που τόσο σήμερα έχει ανάγκη ο τόπος.